Ιδιαίτερα το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν έχει την φήμη ότι ούτε για την κοινωνική της δικαιοσύνη, ούτε και βεβαίως και για την αποτελεσματικότητά της. Το να πηγαίνει σε χώρες αναπτυσσόμενες και να ζητά, να τους λέει, επειδή έχετε πολλά δάνεια πρέπει να κόψετε και το πρώτο που θα κόψετε είναι από την παιδεία, παραδείγματος χάρη, αυτές είναι επίσημες πράξεις τους, που ουσιαστικά κόβει το μέλλον της χώρας. Μπορεί αυτή η χώρα να μαζέψει κάποια λίγα χρήματα για 1-2 χρόνια, αλλά ουσιαστικά καταδικάζει τη χώρα αυτή στην υπανάπτυξη σε μόνιμη βάση. Η πρόταση που ακούσαμε πριν από μια εβδομάδα ήταν και είναι καταστροφική για τη χώρα. Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Πρώτα απ' όλα θέλω να συγκρίνετε δύο διαφορετικές πολιτικές. Μία πολιτική μιλάει για πάγωμα συντάξεων και μισθών και η άλλη μιλάει για αυξήσεις πάνω από τον πληθωρισμό. Γιατί λεφτά υπάρχουν. Δεν θα αυξήσουμε το ΦΠΑ. Γιατί λεφτά υπάρχουν. Δεύτερον, εγώ δεν θα μιλήσω αύριο, έχω ήδη μιλήσει χθες. Εμείς προετοιμαζόμαστε. Έχω πάει στον Τρισέ, έχω πάει στον Μπαρόζο, έχω μιλήσει με τον Αλμούνια, έχω μιλήσει με πολλούς άλλους παράγοντες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το πρόγραμμα το οποίο εμείς καταθέσαμε είναι ένα πρόγραμμα ρεαλιστικό και αξιόπιστο. Γιατί λεφτά υπάρχουν. Εγώ είμαι υπεύθυνος. Δεν είμαι Παπανδρέου.